Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, part 2. Ναι. Πάμε να παίξουμε, τι να παίξουμε τώρα. Να παίξουμε 99. Ναι, εντάξει, έλα. Έλα μπες και σου κάνω. Θες να πάμε μέρα 152, 62, 32, Ναι. 62. Ναι, πάμε. Ωραία, έλα, εγώ να μπω. Εγώ να μπω. Ναι. Ένα μπρουμπρου φωτεινά. S6 λεπτά ξαναμπαίνουμε. Lucky block. Τότε γιατί να παίξουμε 99 νύχτες. Όταν τελειώσουμε τις 99 νύχτες πάμε για έλα μπες. Μπορεί και να κρατήσουμε πολύ. Μπήκα στο κέντρο. Περίμενε. Έχεις... Ωραία. Τι 6 μέρα ρε. Νουμπ. Δεν παίζω κάθε μέρα. Βασικά δεν παίζω καθόλου. Γιατί είναι λίγο καμένοι όλοι. Όχι λίγο. Κοίτα τι έχω ρε. Πιστόλι ρε. Όχι, πώς το πήρες. Θα πάρουμε τα 5, 6, 7, 8 παιδιά. Λοιπόν, έχετε πολύ καιρό να δείτε 99 νύχτες. Τι είναι αυτά τα φλόρικα ρε. Δεν πειράζει μου ρε, βάζω και αυτό και τι. Day 20 θα το κλείσουμε. Ωραία. Γιατί βαριέμαι. Άλλη φορά θα σπάσουμε ρεκόρ. Ρε. Λιριρι τουνκ τουνκ. Πονέκα. Τα πετάμε εδώ. Θυμάμαι που είχες κάνει σε ένα short σου. Μου έλεγες μπορείς να τερματίσεις πολύ εύκολα το 99 και απλά πηγαίνεις στο χάρτη. Όχι ότι απλά να τερματίσεις όλο το χάρτη. Και μετά σου είναι πολύ εύκολο. Βρήκα bunny food. Κοίτα να βαθμίσεις λίγο τη φωτιά. Τι να το κάνω το bunny food. Αν έχω πιστόλι. Και εγώ βρήκα bunny. Το παίρνουμε. Ρε στο bunny food μου. Dead. Το λίγο εδώ να φάω γιατί πεινάω. Dead. Έχουμε 3 bunny food. Dead λύκος. Άντε ρε λύκε. Dead κι άλλος λύκος. Ηλία. Θα φέρεις καλά ξύλο. Όλα εγώ τα φέρνω, τι τα. Άντε ρε. Πάω παιδί. Έρχομαι κι εγώ γιατί είναι λίγο δύσκολο. Μπρο, με το όπλο. Όχι, δεν χρειάζεται, μην έρθεις, έχω όπλο. Σολάρι. Η Κατερίνα μου πληκτρολογεί. Μη πέσεις. Παπ. Είμαι όλο μου απλά. Τόσο εύκολα. Παπ. Τι. Πέθανε. Γιατί. Δεν ξέρω. Καλά μπες Snapchat να δεις. Όμως μην ξεχνάς έχουμε βίντεο, μην μου πεις τώρα. Ωραία. Θα ξαναμπω. Ναι.
Ρε, πόσους λύκους έχω σκοτώσει. Καλά, θες να βγούμε τελείως από το 99. Ό,τι θες. Ωραία, βγαίνουμε από το 99. Όταν πάω πιο πολλά subs, θα κάνουμε live με τα παιδιά. Ωραία. Ωραία, βγαίνω. Δες εσύ τι έστειλε. Ένα σωστό. Μη μου το πεις. Ναι, Γιατί έχουμε βίντεο. Να μπω ποδόσφαιρο. ναι. Να παίξουμε αστυνόμοι και κλέφτες. Τι κάνεις. Να μην και... Ο ένας θα είναι αστυνόμος, ο άλλος κλέφτης. Δεν πειράζει. Πες κανένα. Οκ, μπαίνω. Είδες τι έστειλε. Πάμε, μην μιλάς λίγο. Το έχεις κλείσει το βίντεο. Όχι. Οκ. Γίνομαι πολύς για να γίνεις εσύ κλέφτης. Παιδιά, σε άλλο βίντεο θα γίνω εγώ. Έλα. Μπες και σε κανένα τζόι. Γίνε κλέφτης, εγώ έγινα αστυνομικός. Λοιπόν, πώς μπαίνουμε μέσα. Τι. Πάλι σπάμε, ρε. Πάλι σπαμάρουν όλοι. Λοιπόν, σε άλλο βίντεο θα γίνω εγώ κλέφτης. Δεν με αφήνει να πω. Οκ, να βγω άρα. Κάτσε να ξανασωθείς. Εντάξει, μ' άφησε. Τι έχεις γίνει. Αστυνομικός για να γίνεις εσύ κλέφτης. Ωραία, γίνομαι κλέφτης. Ωπα ρε, γιατί έγινα κλέφτης. Okay. Καλά, αλλάζα. Δεν τολμάει να έρθει κανείς εδώ πέρα να παίξει μπουλιές με μένα. Είμαστε αστυνόμοι. Ξέρεις αυτό το παιχνίδι πώς να βγαίνεις. Να. Ωραία. Μπορώ να βαλέσω κλέφτη. Πού είσαι. Δεν σου λέω. Σε βλέπω. Εγώ όχι. Είμαι πίσω σου. Είμαι απ' έξω από αυτό το. Έχεις μπει εδώ μέσα. Ναι. Αριστερά σου. Πού είσαι ρε. Αυτός είσαι. Δεν μπορείς να με πιάσεις. Μου στείλε κάτι η Καταρίνα, αλλά δεν μπορώ να σου το πω. Γιατί είμαι λίγο σε βίντεο. Δεν μπορείς να με πιάσεις. Τι είναι. Μην το πεις, αλλά... Καλά. Τα Ποιος πυροβολάει ρε. Ρε ποιος. Έρχομαι να σου πάρεις για να πεθάνω. Μα. Ωραία πιστόλι. Thank you. Ναι, και με σκότωσε. Θες κάτι. Καλά, θες να βγούμε. Nope. Δεν θέλεις, οκ. Σαν καραμπίνα. Τα γλιτώνει. AR. AB. Έλα, μη βγεις πάνω. Δεν βγαίνω.
Πήρα μεγάλα πυροβολικά. Ρε, όπου να είναι με έστειλε ρε. Αμερική είμαστε ρε. Drive. Μπορούμε να γίνουμε και οι δύο κλέφτες. Θα αποδράσεις ποτέ. Πώς αποδράω? Από τους υπόνομους. Πάνω εδώ. Μπρος τι κάνει κάτω. Donut shop. Τρέχω. Όχι. Πατάω drift. Είμαι στη φυλακή. Θα βγεις ποτέ. Πώς βγαίνω? Από τον υπόνομο ρε. Και που έχει πόνο μου. Μας καλά. κάνει πόνο μου. Φαντός να είναι πόνο μας. Έρχομαι για να μην βγεις εσύ. Βγήκα. Και έπεσα. Χτύπησε. Θέλω να πάω έξω στην αυλή. Έλα. Γιατί δεν βρέθηκα? Είναι το αστυνομικό τμήμα. Έλα. Να το. Βγαίνω. Οι αστυνομικοί δεν κάνουν τίποτα. Ούτε να με πιάσουν δεν μπορούν. Ρε, που είναι το αστυνομικό τμήμα. It's Rainbow Taco. Ποτάκο. Ποτάκο ρε. Είσαι στον ποτάκο. Έλα. Έβαλε φυλακή. Σε βάλε φυλακή, πάρ' το. Yes. Police, criminalera, φούτερα, police. Το κελί μου να μην μπορώ να βγω. Δεν μπορείς να έρθεις. Λοιπόν, ήρθα Όμως. στη φυλάκα. 45.000. Γίνα αστυνόμος. Θέλω να γίνω αστυνόμος. Πάτα εκεί, πάτα αριστερά. Και τίποτα. Ω, να είσαι ρε. Να σε βγαλώ. Θέλω να γίνω αστυνόμος, περίμενα. Έγινε. Έγινα. Ωραία, πού είσαι. Πού είσαι. Κάτσε, δεν έχει όλο. Μποτά. Δεν κοίτα. Ωραία. Θα τις παίξω ρε. Θα τις παίξω. Εγώ λέω να πάμε όλοι πάνω σε ένα αστυνομικό. Τι λες ρε, εγώ δεν παρατάω τους κλέφτες. Κλέφτες πάντα θα είμαι. Τι είπες? Κλέφτες πάντα θα είμαι. Δεν τους παρατάω. Ρε, τελικά τι είσαι? Δεν ξέρω. Πώς ανοίγω αυτό? Με απόλυσαν. Εσένα. Ναι. Καλά, γίνομαι τώρα ξανά αστυνομικός. Και δεν θα μιλάς. Δεν θα μιλάς καθόλου. Λίγος. No. Yes. Τελικά τι είσαι ρε? Τώρα γίνω αστυνομικός. Και λέω αλήθεια. Ωραία, πού είσαι? Αστυνομία, FBI. Τι βρήκα ρε? Ελικόπτερο ρε. Όλο σπίτι σου λοιπόν. Τι? Στον υπόνομο, όχι. Ποιος? Ανοίξει. Πού είσαι? Τι βλέπεις γύρω σου? Και εμένα με απόλυσαν. Τι βλέπεις γύρω σου, πες? Είμαι μέσα σε αυτό το παίζουμε ποδόσφαιρο. Ωραία. Πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Bye!